Ξέρετε ποιος είναι αυτός? Αυτός εδώ ο τυπάς είναι ο Elon Musk. Κάτι που σίγουρα ξέρετε για αυτόν είναι ότι ανήκει στην κατηγορία των πλουσιότερων μεγαλοεπιχειρηματιών στον κόσμο. Κάτι που σίγουρα δεν γνωρίζετε για αυτόν όμως είναι ότι έχει παίξει μικρό ρόλο σε μια ταινία του Iron Man 2. Συγκεκριμένα εμφανίζεται σε μια σύντομη σκηνή όπου συνομιλεί με τον Tony Stark. Μία από τις επιχειρήσεις του Musk είναι η γνωστή, αν και όχι ιδιαίτερα αγαπητή από τους φίλους των αυτοκινήτων, Tesla. Σοβαρά τώρα, το να λες αυτοκινητόφιλο για Τέσλα είναι σαν να λες τη γιαγιά σου ότι δεν σου αρέσουν οι φακές ή ότι πήρες 7 στα αρχαία. Ζηλεύεις όμως και εσύ αυτόν τον κύριο. Θες και εσύ να ασχοληθείς με την επιχειρηματικότητα, να πετύχεις και να βγάζεις πολλά λεφτά, ώστε να τα ξοδεύεις σε λούσα και σε κοντοσούβλια? Τότε σου έχω νέα. Δεν χρειάζεται να είσαι ο Elon Musk για να πετύχεις αυτό που θες να ακολουθήσεις. Σε αυτό το βίντεο σου έχω φέρει 3 επιχειρηματίες που θα σου λύσουν όλες τις απορίες. Καλησπέρα σας, είμαι ο Καλύβας Παναγιώτης, είμαι 36 ετών, είμαι ιδιοκτήτης του Marquee Club στο Λουτράκι και κατάγομαι από τη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα, ονομάζομαι Στάθης Πουλίτσης, είμαι 56 χρονών, είμαι διευθυντής της ΑΕΚ Ευρωπρόδος εδώ στην Κόρινθο, έχω σπουδάσει οικονομικά, είμαι οικονομολόγος δηλαδή και χαίρομαι να συμμετάσχω σε αυτή τη σημερινή συνέντευξη. Δραστηριοποιούμε στον τομέα της ομορφιάς, της υγείας, της ευεξίας και του δικτυακού μάρκετινγκ, αλλά δραστηριοποιούμε και στον τομέα της δημοσιογραφίας. Έχω δηλαδή διπλό επάγγελμα. Δραστηριοποιούμε εδώ και χρόνια στον κλάδο της εστίασης και παράλληλα ασχολούμαι και δραστηριοποιούμε με τον κλάδο της αισθητικής ομορφιάς. Όπως προείπα, είμαι διευθυντής της ΣΑΕΚ Ευρωπρόδος εδώ στην Κόρινθο. Η ΣΑΕΚ Ευρωπρόδος είναι μια σχολή ανώτατης εκπαιδευτικής κατάρτισης. Επομένως, κατά βάση, το κύριο αντικείμενο με το οποίο ασχολούμαι είναι η εκπαίδευση. Όμως, έχω και κάποιες παράλληλες δραστηριότητες. Παραγωγή αλευριού είναι μία από αυτές. Έχω μια επιχείρηση η οποία ασχολείται και δραστηριοποιείται στον τομέα του digital marketing. Και γενικότερα τα ενδιαφέροντά μου κινούνται γύρω από το marketing, τη διαφήμιση και την εκπαίδευση, θα μπορούσα να πω. Έχω τελειώσει οργανωτικό συντονιστής παραγωγής τηλεόρασης και έχω τελειώσει και δημοσιογραφία στο Δημόσιο ΙΕΚ Χαλανδρίου. Έκανα την πρακτική μου στην ΕΡΤ. Με βοήθησε πάρα πολύ το κομμάτι των σπουδών στην επικοινωνία, δηλαδή στο επικοινωνιακό, στο να μπορώ να συναλλάσσομαι με ανθρώπους και γενικότερα να διαχειρίζομαι διαφορετικούς χαρακτήρες. Με βοήθησε πάρα πολύ στο κομμάτι των γνώσεων σε ό,τι αφορά το πώς να προωθήσω τη δουλειά μου, στο πώς να την επικοινωνήσω προς τα έξω. Αλλά μέχρι εκεί θεωρώ ότι το πτυχίο είναι σημαντικό για να σου ανοίγει το μυαλό, να σου δίνει τη βάση. Από εκεί και πέρα όμως το πιο σημαντικό είναι η εμπειρία, η τριβή. Η τριβή νομίζω κάνει τα πάντα. Οι σπουδές που έχω τελειώσει είναι μαγειρική τέχνη και με βοήθησαν πάρα πολύ στο να ξεκινήσω έτσι στην εστίαση. Μου έδωσε ένα μεγάλο ποσοστό βοηθείας για να έχω μια αντίληψη στη δουλειά αυτή. Του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, σπουδάζοντας το τμήμα το οικονομικό αυτού του πανεπιστημίου. Η αλήθεια είναι ότι οι σπουδές μου, παρότι συναφείς γενικότερα με τα αντικείμενα που έχω επιλέξει να δραστηριοποιηθώ, δεν θα μπορούσα να πω ότι με βοήθησαν πέρα από κάποιες γενικές δυνατότητες που μου πρόσφεραν και την αυτοπεποίθηση του να έχω πάρει ένα πτυχίο από ένα ανώτατο εκπαιδευτικό ίδρυμα. Το πρώτο πράγμα που έκανα για να στήσω την επιχείρησή μου ήταν να πιστέψω σε αυτήν όταν δεν πίστευαν οι άλλοι. Δεν άκουσα κανέναν. Νομίζω ότι αυτό που με βοήθησε πάνω απ' όλα είναι ότι δεν άκουσα και κυρίως συνεχίζω να μην ακούω κανέναν. Και όταν λέω κανέναν δεν το λέω από εγωισμό, εννοώ ότι συνεχίζω να μην ακούω ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν καμία σχέση με το επιχειρήν και έχουν άποψη. Δεν ακούω κανέναν και ειδικά γνωστούς συγγενείς κτλ. Είμαι προσιλωμένη στο στόχο μου, είμαι προσιλωμένη στο όνειρό μου. Πίστεψα πάρα πολύ σε αυτό. Νομίζω η πίστη σε αυτό που θες να ξεκινήσεις παίζει καταλυτικό ρόλο για να μην ακούς κανέναν. Και από εκεί και πέρα αυτό που επίσης χρειάζεται αυτό που εγώ με χρησιμοποίησα για να φτιάξω την επιχείρησή μου να τη στήσω, ήταν τα social media. Μέσα από τα social media λοιπόν μάθα πώς να επικοινωνώ τη δουλειά μου.
και έπαιξε μεγάλο ρόλο η προϋπηρεσία μου ως μισθωτή και στο κομμάτι το επικοινωνιακό, γιατί έκανα μια παρόμοια δουλειά πριν ως μισθωτή, αλλά κυρίως στο κομμάτι της εκτίμησης. Δηλαδή, όταν είδα τι υπάρχει εκεί έξω στον ιδιωτικό τομέα σαν υπάλληλος, εκτίμησα περισσότερο και την επιχειρηματική μου δραστηριότητα και δεν γκρινιάζω τόσο ή καθόλου όταν πάει κάτι στραβά, γιατί ξέρω ότι αυτό που θα μπορούσε να πάει ακόμα πιο στραβά για να είμαι ακόμη σε εκείνη τη δουλειά, να παίρνω 700 ευρώ και να μην μπορώ να ζήσω. Οπότε θεωρώ ότι το να έχεις υπάρξει από τη μία πλευρά πριν περάσει στην άλλη, βοηθάει πάρα πολύ, ναι. Έπαιξε μεγάλο ρόλο στο επιχειρήν που άσκησα τα τελευταία χρόνια η προπηρεσία που είχα ως μισθωτός. Εργαζόμουν και εγώ στον κλάδο της εστίασης πολλά χρόνια. Με βοήθησε πάρα πολύ, έμαθα πολλά πράγματα και αποφάσισα κάποια στιγμή να ακολουθήσω και εγώ το επιχειρήν σε αυτό το κομμάτι. Η αλήθεια είναι ότι το να ασχοληθεί κανείς στο τομέα το επιχειρηματικό δεν είναι κάτι το οποίο είναι εύκολο. Σε ό,τι αφορά τώρα τα βήματα, θεωρώ ότι ένα σημαντικό βήμα είναι να εντοπίσει κάποιος, δηλαδή να καταλάβει κάποιος σε ποια κομμάτια της οικονομίας, αυτά δηλαδή που βλέπουμε γύρω μας, μπορούν να προσφέρουν τη δυνατότητα να υπάρχουν πελάτες, προκειμένου αυτοί οι πελάτες στη συνέχεια να μπορούν να χρησιμοποιούν είτε τα προϊόντα είτε τις υπηρεσίες η κάθε επιχείρηση. Επομένως, θεωρώ ότι ένα σημαντικό πρώτο βήμα είναι να ξέρει κανείς σε ποιους πολίτες, πελάτες μπορεί να απευθυνθεί έτσι ώστε να μπορούν να χρησιμοποιούν τα προϊόντα που προσφέρει. Ένα δεύτερο σημαντικό βήμα είναι να επιλέξει ανθρώπους που έχουν γνώσεις σε κάθε ξεχωριστό κομμάτι της επιχείρησης, έτσι ώστε να δημιουργηθεί μια ομάδα δυνατή να προσφέρει αυτές τις υπηρεσίες και γενικότερα να έχει συνεργασίες με προμηθευτές ή άλλες επιχειρήσεις οι οποίες βοηθούν στο να μπορεί η επιχείρηση να λειτουργήσει. Θεωρώ ότι η δουλειά μου είναι τέτοια που επιτελεί κοινωνικό έργο, γιατί δίνει δουλειά σε άλλους ανθρώπους οι οποίοι είτε έχουν απολυθεί, είτε είναι άνθρωποι οι οποίοι κοντεύουν τα 60, τα 50, δεν έχουν ένσημο και δεν τους προσλαμβάνουν πουθενά. Μαμάδες οι οποίες δεν μπορούν να πάνε να εργαστούν γιατί έχουν τα παιδάκια τους στο σπίτι και δεν έχουν ποιος να τα κρατήσει και ό,τι μισθό είναι να πάρουν από μια συμβατική δουλειά υπαλλήλου θα τη δώσουν στις δαντάδες. Είναι μια ανεξάντλητη παροχή εργασίας. Οπότε, κατά μία έννοια, ναι, αυτό που θα έκανα για να αλλάξει μόνο είναι την πεποίθηση του κόσμου. Ακόμα θεωρώ η νοοτροπία, ειδικά στην Ελλάδα, είναι ότι αν δεν είναι δουλειά 9-5, δεν είναι δουλειά. Και δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Ακόμα υπάρχει ριζωμένη βαθιά μας μέσα η αντίληψη ότι όταν δουλεύεις από το σπίτι δεν δουλεύεις. Ενώ μπορώ να σας πω ότι δουλεύω 3 φορές περισσότερο, ακόμη και αν είμαι σπίτι, από όσους πάνε σε ένα γραφείο, πιστέψτε με. Εγώ δεν έχω Σαββατοκύριακα, γιορτές και αργίες, δεν σχολάω στις 5 σε καμία περίπτωση, πολύ σπάνιο αυτό. Οπότε μπορώ να πω ότι το μόνο που θα άλλαζα είναι αυτό, η νοοτροπία του κόσμου. Αν μπορούσα να το κάνω έτσι με ένα μαγικό κουμπί. Εμείς εδώ στο Μαρκέ επιτελούμε κοινωνικό έργο, γιατί μέσω της ψυχαγωγίας που παρέχουμε στον κόσμο δίνουμε μια χαρά, ένα τόνο χαράς και ψυχαγωγίας και θέλουμε και είναι μέλημά μας το να φεύγει ο πελάτης από εδώ χαρούμενος. Επίσης, για όσους εργάζονται εδώ, το ανθρώπινο δυναμικό μας δηλαδή, παρέχουμε μια ασφάλεια σαν επιχείρηση, παρέχουμε ένα έξτρα εισόδημα σε κάθε οικογένεια που δουλεύει εδώ και βοηθάμε πάρα πολύ την τοπική κοινωνία στην ανάπτυξή της. Η επιχείρησή μας προσφέρει υπηρεσίες εκπαίδευσης. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι εκείνα τα παιδιά τα οποία έχοντας τελειώσει την τρίτη λυκείου και δεν επιλέγουν να σπουδάσουν σε κάποιο πανεπιστήμιο, αλλά θέλουν περισσότερο να ασχοληθούν με επαγγέλματα τα οποία είναι περισσότερο πρακτικά, όπως για παράδειγμα είναι η μαγειρική, η ζαχαροπλαστική, όπως είναι ο ηλεκτρολόγος, όπως είναι ο φυσικοθεραπευτής, τέτοιου είδους ειδικότητες οι οποίες δημιουργούν άτομα τα οποία
μπορούν πρακτικά να ασχοληθούν με ένα επάγγελμα. Αυτή λοιπόν είναι η υπηρεσία που προσφέρουμε. Θεωρώ ναι ότι πράγματι εμείς επιτελούμε ένα κοινωνικό έργο, γιατί βοηθάμε αυτά τα άτομα να δημιουργήσουν μια καριέρα, να τρέξουν τα όνειρά τους και ουσιαστικά στην πορεία να μπορέσουν να φτιάξουν μια οικογένεια και τη ζωή τους γενικότερα. Πιστεύω πως ο χαρακτήρας διαμορφώνει τη δουλειά και όχι η δουλειά το χαρακτήρα. Βέβαια, η δουλειά στην πορεία των χρόνων μπορεί να σε αλλάξει σαν άνθρωπο. Να σε κάνει λιγότερο εγωιστή, να σε κάνει έτσι λιγότερο απεσιόδοξο, να σε κάνει περισσότερο ομαδικό. Αλλά αυτό είναι να το έχει και ο άνθρωπος. Είναι να το έχει στο χαρακτήρα του. Θεωρώ ότι αυτό που με βοήθησε πάρα πολύ στο κομμάτι της επιχείρησής μου ήταν η αλήθεια μου. Δεν βγήκα να παίξω κάποια άλλη, να υποδηθώ κάποια άλλη στον κόσμο. Δεν βγήκα στα social να παραστήσω κάτι που δεν είμαι ή να μιλήσω για κάποιο προϊόν που δεν δοκίμασα και να πω ψέματα. Θεωρώ ότι η αλήθεια πάντα πάει μπροστά. Το πίστευα πάντα αυτό. Ο κόσμος, ειδικά τώρα που είναι εξοικειωμένος με τα social, καταλαβαίνει στα μάτια σου αν του λες αλήθεια ή ψέματα. Οπότε θεωρώ ότι αυτό έχει συμβάλει πάρα πολύ. Και επίσης έχουν συμβάλει και οι συνεργάτες μου, έτσι, γιατί δεν θέλω να είμαι άδικη. Οι άνθρωποι με τους οποίους δουλεύω αυτή τη στιγμή, είμαστε 130 άτομα, ζωή να έχουμε, θεωρώ ότι έχουν παίξει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στην επιτυχία της επιχείρησής μου. Πιστεύω πως η κάθε δουλειά του κάθε ανθρώπου διαμορφώνει το χαρακτήρα του. Είναι πολύ σημαντική η δουλειά που ασκεί για να το διαμορφώσει αυτό. Αλλά πιστεύω ότι στο τέλος ο χαρακτήρας είναι δυνατός και είναι αυτός που μένει και δεν αλλοιώνεται σε οποιοδήποτε χώρο εργασίας. Η αλήθεια είναι ότι όταν κανείς ασχολείται 8 ώρες την ημέρα ή ίσως και παραπάνω πολλές φορές με τη δουλειά του, η δουλειά του είναι ένα κομμάτι της ζωής του. Βεβαίως όχι μόνο η δουλειά αυτή καθεαυτή, αλλά προφανώς και τα άτομα με τα οποία έρχεται σε επαφή, όπως οι συνεργάτες του, τα μέλη της ομάδας του, τους σπουδαστές για παράδειγμα στη σχολή. Άρα νομίζω ότι παίρνει κανείς από όλες αυτές τις πηγές και επίσης πολλές φορές η ίδια η δουλειά παρουσιάζει δυσκολίες οι οποίες τον προκαλούν το άτομο να μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτές τις δυσκολίες. Άρα συνολικά ναι, πιστεύω ότι σε κάποιο βαθμό η δουλειά διαμορφώνει την προσωπικότητα ή εν πάση περιπτώσει την επηρεάζει σε ένα σημαντικό βαθμό. Για να ακολουθήσει κάποιος τον κλάδο των επιχειρήσεων θα πρέπει πρώτα απ' όλα να μην είναι στενόμυαλος. Θα πρέπει να είναι ανοιχτόμυαλος, να είναι ομαδικός, να προωθεί τους συνεργάτες του και ταυτόχρονα να τους προστατεύει, γιατί ένας μισθωτός, η ανταμοιβή του είναι ο μισθός του. Στον επιχειρηματία η ανταμοιβή του είναι ο συνεργάτης. Γιατί αν ο συνεργάτης δεν είναι ευχαριστημένος, άρα δεν του δουλέψει, δεν θα πληρωθεί ο επιχειρηματίας. Να το πάμε έτσι λίγο στεγνά μαθηματικά. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτή είναι η βάση του επιχειρηματία αυτή τη στιγμή. Δηλαδή οι συνεργάτες του, η ομαδικότητά του πρέπει να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος να νοιάζεται για τον πελάτη και να μην το κοιτάει σαν πορτοφόλι, σαν τσέπη, ο κόσμος το καταλαβαίνει και φεύγει, για να μπορεί να έχει ρίζα η επιχείρησή του, βάθος και διάρκεια. Επίσης είναι πολύ σημαντικό οι επιχειρηματίες και ειδικά αυτοί που έχουν μεγάλη οικονομική δυνατότητα να προσφέρουν και κοινωνικά. Δηλαδή ένα μέρος των χρημάτων να πηγαίνει σε ανθρώπους φτωχούς, σε κοινωνικά αδύναμες ομάδες κτλ. Για να ακολουθήσει κάποιος αυτά τα βήματα, για μένα προσωπικά θα πρέπει να είναι υπομονετικός, να είναι δυναμικός χαρακτήρας και πρωτίστως, και νομίζω είναι και το πιο σημαντικό, να είναι λίγο κοινωνικός, να έχει ένα ωραίο κοινωνικό ρόλο μες στον χώρο της εργασίας και εκτός του χώρου εργασίας. Νομίζω αυτά παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στο να ασκήσει κάποιος αυτό το επάγγελμα και το επιχείρημα. Σημαντικά χαρακτηριστικά νομίζω ότι είναι καταρχάς η υπομονή, η επιμονή, η δυνατότητα να επικοινωνήσεις και να καταλάβεις τι χρειάζονται και τα άτομα με τα οποία συνεργάζεσαι και οι πελάτες της επιχείρησης. Θεωρώ ότι αυτό που βοήθησε πολύ στην επιχειρηματικότητα, κομμάτι δηλαδή του χαρακτήρα μου που συνέβαλε σε αυτό, ήταν η αλήθεια. Δηλαδή ότι πάντα άνοιγα μία κάμερα και έλεγα αυτό που ένιωθα και αυτό που σκεφτόμουν. Και φυσικά νομίζω η ομαδικότητα.
Δεν κοίταξα ποτέ τους συνεργάτες μου σαν γρανάζι, σαν ένα κομμάτι που θα μου φέρει χρήματα. Δεν το είδα ποτέ έτσι. Την επιχείρηση αυτή πάντως δεν αλλοιώθηκε ο χαρακτήρας μου, παρέμενε ο ίδιος. Ναι, μεν υπήρχαν κάποια σκαμπανεβάσματα, αλλά στο τέλος ήταν ο ίδιος ο χαρακτήρας. Δεν άλλαξε ποτέ και αυτό κρατάω από όλα αυτά τα χρόνια που δραστηριοποιούμε σε αυτόν τον κλάδο. Η επιχειρηματική μου δραστηριότητα πιστεύω ότι έχει ωφελήσει την προσωπικότητά μου, κυρίως στο βαθμό που έχω μάθει να ακούω περισσότερο, να δίνω προσοχή και να έχω περισσότερη υπομονή. Θα συμβούλευα κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με τις επιχειρήσεις είναι να μην ακούει κανέναν και κυρίως, εάν θέλει να πετύχει, να μην είναι, πώς θα το πω, ανταγωνιστικός. Να κοιτάζει τον ανταγωνισμό, γιατί όλοι τον κοιτάζουμε για να κάνουμε έρευνα τι παίζει εκεί έξω, αλλά να μην είναι ανταγωνιστικός ο ίδιος. Ουσιαστικά να τον διακατέχει η λεγόμενη ευγενής άμυλα. Με όλους μιλάμε, όλους τους χαιρετάμε, με όλους συζητάμε, δεν είμαστε εχθροί με κάποιον. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό, επειδή ειδικά στη χώρα μας επικρατεί η κατσίκα του γείτονα που λέμε, πολύ σημαντικό να βλέπεις τη δουλειά σου σαν κάτι το οποίο μπορεί να ευδοκιμήσει και να βοηθήσει οι ανθρώπους να αναπτυχθούν, αλλά και εσένα και τη ζωή σου, και όχι σαν κάτι το οποίο είναι κάτι σαν την πολεμίστρα που όλοι κοιτάνε να ρίξουν τα βέλη τους επάνω σου. Που μπορεί να συμβαίνει αυτό, αλλά το θέμα είναι ότι μια επιχείρηση πηγαίνει εκεί που εστιάζεις. Οπότε αν εσύ εστιάζεις σε αυτούς που πετροβολούν την επιχείρησή σου, θα πάει στράφη, θα γίνει πέτρα. Βέβαια, για να ξεκινήσεις μια επιχείρηση πάντα υπάρχει ένα ρίσκο. Το θέμα είναι να πιστέψεις τον εαυτό σου, να είσαι κοινωνικός, όπως ανέφερα, και να έχεις μια αυτοπεποίθηση ότι θα πετύχεις. Αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ στο να πετύχεις και εσύ τους στόχους σου σαν επιχειρηματίας. Πιστεύω ένα σημαντικό στοιχείο που κανείς πρέπει να έχει κατά νου όταν ασχολείται όχι μόνο με την επιχειρηματικότητα, αλλά όποια δουλειά και να κάνει, είναι κυρίως να την αγαπά. Αυτό νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό, γιατί όταν αγαπάς αυτό που κάνεις, τότε συγκεντρώνεις και όλα τα άλλα στοιχεία που είναι σημαντικά προκειμένου να ασχοληθείς με το επιχειρηματικό στίβο. Η συμβουλή λοιπόν που θα έδινα είναι να αναζητήσει κανείς αυτό που είναι κοντά στα ενδιαφέροντά του και που του δίνει χαρά να ασχοληθεί. Είναι σίγουρο ότι ο επιχειρηματικός στίβος παρουσιάζει δυσκολίες, γιατί είναι αρκετά τα πράγματα που κανείς πρέπει να έχει υπόψη του. Η συμβουλή λοιπόν που θα έδινα για την αντιμετώπιση των δυσκολιών είναι αυτό που προείπα, ότι θα κάνω αυτό που αγαπάω, γιατί αυτό με βοηθάει να αντιμετωπίζω αυτές τις δυσκολίες, και βεβαίως, όπως είπα και πρωτήτερα, να έχεις υπομονή και επιμονή. Έναν νέο που θέλει να ασχοληθεί με το δικτυακό μάρκετινγκ θα συμβούλευα να προμηθευτεί τόνους στα ηρεμιστικά. Αστείευομαι. Λοιπόν, πέρα από την πλάκα. Για να ασχοληθεί κάποιος με το δικτυακό μάρκετινγκ χρειάζεται κάτι το οποίο πολλοί κόσμος δεν έχει. Υπομονή. Για να στηθεί ένα δίκτυο θέλει υπομονή, συγγνώμη για την έκφραση γαϊδάρου. Θέλει τεράστια υπομονή, θέλει χρόνο, θέλει να κατέχει πάρα πολύ καλά αυτό το οποίο παρουσιάζεις στον άλλον, να το γνωρίζεις πολύ καλά το αντικείμενο, να έχεις περάσει πρώτα από την σύσταση των προϊόντων, γιατί στο δικτυακό μάρκετινγκ, αν δεν υπάρχει προϊόν, δεν είναι δικτυακό μάρκετινγκ, έτσι είναι πυραμίδα. Που σημαίνει ότι θα πρέπει να μάθεις πάρα πολύ καλά το προϊόν, πολύ καλά το πώς να μετακινήσεις το προϊόν από το σημείο Α στο σημείο Β και μετά να κάνεις δίκτυο, το οποίο και πάλι θα πω ότι θέλει χρόνο, γιατί είναι αυτή η νοοτροπία του κόσμου που φρενάρει την ανάπτυξη του δικτυακού προς το παρόν, γιατί θεωρώ ότι είναι το μέλλον και σε λίγα χρόνια δεν θα χρειάζεται καν να εξηγείς. Οπότε, εάν μπορούσα να αλλάξω κάτι, θα ήταν αυτό. Θα συμβούλευα σε κάποιον για να ακολουθήσει αυτό το επάγγελμα και το επιχείρημα που θα ασκούσε σε αυτό το επάγγελμα είναι να γνωρίζει καλά το επάγγελμα αυτό, να το έχει δουλέψει, να το έχει τρέξει, να το έχει δρώσει, γιατί θα τον βοηθήσει πάρα πολύ στην επιχειρηματικότητά του.
Το τι να προσέξει, νομίζω ισχύει για όλες τις επιχειρήσεις. Θα πρέπει να τα βάλει ένα-ένα κάτω, λογιστικά, οικονομικά και να προσέξει πρωτίστως λίγο την αγορά, τον ανταγωνισμό του, γιατί παίζει και αυτό ένα μεγάλο ρόλο στο να επιβιώσει η επιχείρησή του. Η εκπαίδευση και γενικότερα η γνώση είναι δύναμη, με πολύ απλά λόγια. Επομένως, αν κανείς έχει αποκτήσει γνώσεις είτε μέσω της εκπαίδευσης αλλά και γενικότερα, γι' αυτό η συμβουλή μου γενικότερα είναι να διαβάζετε και να ενημερώνεστε, έχοντας λοιπόν αυτό ως σημείο αναφοράς, μπορεί κανείς στη συνέχεια να αντιμετωπίσει όλες τις προκλήσεις της επιχειρηματικότητας. Οι κίνδυνοι που συναντάμε είναι αρκετοί σε αυτό το επάγγελμα, για τον λόγο ότι έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους που πίνουν λίγο παραπάνω, μεθάνε, παρεκτρέπονται και πρέπει εμείς μέσω της διπλωματίας, γιατί αυτή είναι η σημαντική λέξη νομίζω σε αυτό το χώρο, να μπορούμε να βρούμε την επίλυσή του. Η αλήθεια είναι ότι οι συνεργασίες με άλλους ανθρώπους είναι ίσως ένα από τα πιο σπουδαία πράγματα που σχετίζονται με την επιχειρηματικότητα. Τα κριτήρια που είναι πολύ σημαντικά κανείς να έχει κατά νου είναι προφανώς οι γνώσεις, δηλαδή θα πρέπει να γνωρίζει καλά το αντικείμενο το οποίο θα αναλάβει, να υπάρχει η δυνατότητα ειλικρινής επικοινωνίας και γενικότερα να είναι ένα άτομο εύχαρο και να αγαπάει και αυτός τη δουλειά του. Η ερώτηση αυτή είναι πολύ ενδιαφέρουσα γιατί θεωρώ ότι δεν έχει δυσκολέψει, δεν είναι πιο δύσκολη η εκπαίδευση στη σύγχρονη εποχή. Αν σκεφτεί κανείς ότι ανοίγοντας ένα κινητό τηλέφωνο και κάνοντας μια αναζήτηση, μπορείς να έχεις πρόσβαση σε οποιαδήποτε πληροφορία υπάρχει στον κόσμο. Αυτή η ευκολία να μπορεί κανείς να βρίσκει πληροφορίες δεν ήταν αυτονόητη στη δική μου γενιά. Ήταν πολύ πιο δύσκολο κανείς να μάθει ή να ανακαλύψει γνώση παλιότερα. Αυτό λοιπόν από τη μία πλευρά, η θετική πλευρά, αν θέλει κανείς να το δει για τη σύγχρονη εποχή. Απλά ακριβώς αυτό το εργαλείο το οποίο προσφέρει τόσα πολλά, εγώ καταλαβαίνω ότι είναι πολλές φορές και ένα εμπόδιο γιατί υπάρχουν εφαρμογές κατά κύριο λόγο τα οποία έχουν το ενδιαφέρον και τη σημασία τους, δηλαδή μας ψυχαγωγούν και μας προσφέρουν γέλιο και χαρά, αλλά πολλές φορές μας αποσπούν από κάποια άλλα πράγματα τα οποία είναι σημαντικά. Άρα δεν θεωρώ ότι είναι πιο δύσκολα τα πράγματα τώρα σε σχέση με το παρελθόν, σε ό,τι αφορά την εκπαίδευση, αλλά σίγουρα το κινητό τηλέφωνο και η πρόσβαση στο διαδίκτυο θα πρέπει να βρούμε τρόπους, και οι μεγάλοι και οι μικροί, έτσι ώστε να μπορούμε πιο αποτελεσματικά να χρησιμοποιούμε αυτά τα εργαλεία. Μετά από αυτό το βίντεο είσαι και επίσημα έτοιμος να ακολουθήσεις το δρόμο της επιχειρηματικότητας. Απλά σκέψου πώς ήσουν πριν το βίντεο και πώς είσαι τώρα. Σε ευχαριστώ για την παρακολούθηση. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like και μία εγγραφή για να υποστηρίξεις την προσπάθεια.